town and I turn the other cheek. All of this is getting old. Can you help me to see? Are there any good things ahead of all this misery? Is it gonna get better, Dad? Will I ever be free? Girl, don't you worry about the things they say. You'll grow up and they'll go away. The world has a way of coming back around. Από τυχόν μολυσμένα ζώα, έτσι. Και στη συνέχεια μπορείτε να κάνετε ό,τι ερωτήσεις θέλετε στις κυρίες που ήρθαν από την κτηνιατρική υπηρεσία του Κολεγίου και τις ευχαριστούμε πολύ για άλλη μια φορά που έχουν κάνει αυτή την διπλή ενημέρωση σήμερα στο σχολείο μας. Μία στο διδακτήριο των φλεγητών και μία εδώ. Σας ευχαριστούμε για την υπομονή σας. Καταρχήν. Λοιπόν, ορίστε, σας ακούμε. Καλημέρα. Εγώ είμαι η Χριστίνα Ετσικώτη, συνάδελφος είναι η κυρία Μαρία Καμπουλάζου. Είμαστε κτηνίατροι. Κτηνίατροι είναι σύνθετη λέξη, είναι κτήνη που είναι το ζώο και γιατρός. Είμαστε βέβαια γιατροί των ζώων, το βασικό μας είναι να κάνουμε καλά τα ζώα σε περίπτωση που αρρωστήσουν. Αλλά επειδή πολλά από τα είδη των ζώων που υπάρχουν, δηλαδή τα ζώα της φωτιάς που ξέρουμε, τα σκυλιά και τα γατιά, υπάρχουν και τα λεγόμενα παραγωγικά ζώα όπως είναι οι αγελάδες, τα πρόβατα, οι κατσίκες, κότες κλπ. Και επειδή από αυτά παίρνουμε τρόφιμα, τα οποία τα χρησιμοποιούμε καθημερινά στη διατροφή μας, εμείς έχουμε την ευθύνη να ελέγχουμε τα τρόφιμα αυτά ότι είναι ασφαλή. Άρα δηλαδή ένας κτηνίατρος δεν είναι μόνο υπεύθυνος για να κάνει καλά το πατή μας, είναι υπεύθυνος για να ελέγξει ότι το κρέας που ξεκινάει από το σφαγείο έχει σφραγιστεί, ότι είναι υγιές για να φτάσει στο χασάπι, να το πάρετε εσείς να το μαγειρέψετε. Είναι υπεύθυνος ότι το αυγό που φτάνει στην κατανάλωση είναι υγιές και δεν έχει κάποια μικρόβιο, παράδειγμα σαλμονέλα. Είναι υπεύθυνος ότι το γάλα που βρίσκεται στο κουτί και το πίνετε έχει υποστεί τη σωστή παστερία στο σωστό χρόνο και δεν έχει μέσα, δεν έχει τον κίνδυνο να έχει το μικρόβιο του μελιτέου για να κολλήσετε. Επίσης για το τυρί, ότι έχει οριμάσει σωστά και δεν υπάρχει πάλι κίνδυνος. Γενικά για όλα τα ζωικά προϊόντα. Φροντίζουμε δηλαδή να είναι υγιή τα ζώα στο στάβλο, ώστε να δίνουν ασφαλή και υγιή τρόφιμα. Γιατί καταλαβαίνετε ότι όταν ένα ζώο είναι άρρωστο, δεν θα δώσει σωστό τρόφιμο, καταρχήν θα δώσει μολυσμένο τρόφιμο και θα δώσει και καλής ποιότητας τρόφιμο. Ένα ζώο που έχει πυρετό και πάει στο σφαγείο, θα δώσει ένα κρέας που δεν θα μαγειρεύεται με τίποτα. Θα δώσει ένα κρέας που θα έχει πιθανόν κάποιους παθογόνους και προοργανισμούς που τρώγοντας το θα αρρωστήσουμε και να πάμε στο νοσοκομείο. Είναι πάρα πολύ βασικό. Ίσως η πιο σημαντική, κατά την άποψή μου, που απειλεί τη δημόσια υγεία είναι η λύσα. Γιατί τη θεωρώ σημαντική, θα σας το πω και μετά. Τη λύσα τη θεωρώ πάρα πολύ σημαντική, γιατί είναι μια ασθένεια που δυστυχώς από τη στιγμή που ο άνθρωπος εκδηλώσει συμπτώματα δεν υπάρχει χειρισμός. Είναι τρομερό να ξέρεις ότι μια ασθένεια από τη στιγμή που έχει συμπτώματα είναι ανίατη, δεν θεραπεύεται. Από τα εκατομμύρια ανθρώπων που αρρωσταίνουν κάθε χρόνο τη λύσα, βέβαια αυτό είναι σε μια παρουσίαση για τα μεγαλύτερα παιδιά, αλλά θα σας το πω γύρω στα 800.000. Αυτοί γύρω στα 4 εκατομμύρια το χρόνο στον κόσμο υπόκειται σε αντιλυσική θεραπεία, προληπτική αντιλυσική θεραπεία, και από τους ανθρώπους που έχουν αρρωστήσει με τη λιγαπολύσα, που είναι εκατομμύρια άνθρωποι, γιατί η λύσα είναι μια ασθένεια που υπάρχει από τα χρόνια της αφιότητας, αναφέρεται και από κάποιους αρχαίους. Φορέας του ιού της λύσας στην Ευρώπη θεωρείται κόκκινο λεπού. Είμαστε γεμάτοι από κόκκινες λεπούδες, φαντάζομαι ότι θα έχετε δει πάρα πολλές και σκοτωμένες στους δρόμους. Στις άλλες υπήρους, όπως είναι για παράδειγμα οι Ηνωμένες Πολιτείες, εκεί εντιμούν άλλα είδη ζώων. Οπότε εκεί να θεωρούνται φορείς της λύσας. Είναι το ρακούν, είναι οι νυχτερίδες, είναι άλλα είδη ζώων. Και εδώ έχουμε νυχτερίδες, αλλά οι δικές μας νυχτερίδες πρώτον δεν είναι τέτοιες. Οπότε έχουμε πολλές αλεπούδες, οι οποίες αλεπούδες μπορεί να έρθουν σε επαφή με τα σκυλιά μας που είναι στην αυλή μας και μπορεί να έχουν βγει να μια βόλτα για να αρρωστήσουν. Επόμενο κομμάτι, γιατί έχει σημασία τα κατοικίδια σαν να κάνουν τα κατοικίδια ζώα. Σας είπα και πριν ότι τα σκυλιά μας και τα γατιά μας μπορούν να βγουν έξω, να έρθουν σε επαφή, να δαδοθούν, να γρατζουστούν με μια λεπούδα μολυσμένη με τη λύση. Και να φέρουν τη λύσα στο σπίτι μας. Είναι πολύ σημαντικό γιατί όλοι μας στην πλειοψηφία έχουμε σκυλιά και γατιά στο σπίτι μας. Οπότε αυτά μπορεί να αρρωστήσουν.
Εδώ είναι η εικόνα μιας γάτας που είχε λυσάξει, που βλέπετε έχει σάλια, έχουν γίνει τα μάτια της έτσι σαν σεισμές. Εδώ είναι η εικόνα ενός σκύλου. Οι σκύλοι όταν αρρωσταίνουν από τη λύσα, ενώ να σας πω ότι στις αλεπούδες το χαρακτηριστικό ότι όταν αρρωσταίνουν από τη λύσα, επειδή η λύσα εντοπίζεται στον εγκέφαλο τους, αλλάζει τη συμπεριφορά, πάβουν να φοβούνται τον άνθρωπο. Οπότε μέρα μεσημέρι, ενώ η αλεπούδα κατά κύριο λόγο είναι εκτόβιο ζώο, δηλαδή κυκλοφορεί τη νύχτα και αποφεύγει την επαφή με τους ανθρώπους, όταν λυσάξει, μπορεί να τη δεις μέρα μεσημέρι μες στο χωριό, στο προάβλιο του σχολείου, να ψάξει τους σπουδαιοδονεκέτες, να πάει στο καφενείο, να χαρακτηριστεί με τους ανθρώπους. Αυτά δεν είναι φυσιολογικές συμπεριφορές για ένα ζώο. Οπότε πρέπει να ειδοποιηθεί ο ζώο. Δηλαδή, αν το ζώο που έχει τον ιό της λύσας με το σάλιο του έρθει σε επαφή με τα χέρια του ανθρώπου, το παγκώσει ή το γρατζουμίσει, ή ακόμη ο άνθρωπος που συνήθως έχουμε στα χέρια μας διάφορες αμυχές, έρχομαι σε επαφή με το σάλιο ενός μολυσμένου ζώου. Πώς θα προστατεύσουμε τα κατοικίδια ζώα μας? Εμείς, όπως είπαμε, βασικό μας μέλημα στη λύσα είναι η προφύλαξη. Η πρόληψη. Τι κάνουμε? Κάνουμε φράχτες, μικρά ντουβαράκια να προφυλαχτούμε. Το ντουβαράκι το αρχίζουμε απ' έξω προς τα μέσα. Το πρώτο ντουβαράκι που είναι να εμβολιάσουμε τις αλεπούδες το ανέλαβε το Υπουργείο και εμείς οι κτηνίατροι, που θα σας πω παρακάτω. Το δεύτερο ντουβαράκι, το οποίο είναι βασικό, που μας προφυλάσσει, είναι τα σκυλιά μας και τα γατιά μας, τα οποία έρχονται σε επαφή μαζί μας καθημερινά. Τα αδέσποτα σκυλιά, για να τα εμβολιάσουμε και να το έχει αναλάβει ο Δήμος, η πολιτεία δηλαδή. Τα σκυλιά που ανήκουν σε εμάς είναι ευθύνη δικιά μας και υποχρέωση δικιά μας. Άρα πρέπει εμείς να χτίσουμε το ντουβαράκι μας. Πώς θα το χτίσουμε το ντουβαράκι μας, πώς θα βάλουμε? Τα τουβλάκια μας τι είναι? Θα πάρουμε το σκυλί μας και το γατί μας και θα το πάμε στον κτηνίατρο. Να το εξετάσει, να το εμβολιάσει και να του βάλει και μια ειδική πλακέτα που θα είναι η ατομική ταυτότητα. Ο παιδίατρός σας, ο φαρμακοποιός σας, η κυρά μας, η μαμή ή οποιοδήποτε άλλος δεν είναι εμβολιασμένο. Το σκυλί είναι εμβολιασμένο όταν πάει στον κτηνίατρο, όπως εσείς πάτε στον παιδίατρο, που έχει το κτηνιατρίο που θα το εξετάσει, θα το εμβολιάσει. Θα βάλει την ετικέτα και θα το σφραγίσει στο βιβλιάριό του. Όπως έχετε σφραγίσει στα βιβλιάρια σας. Το ντουβαράκι το πρώτο που σας είπα. Εσείς δεν μπορείτε να πιάσετε τις αλεπούδες, ούτε εμείς. Η αλεπούδα δεν μπορείς να τη βάλεις στο λουρί και να την πεις άντε τώρα πάμε στο κτηνίατρο να σε εμβολιάσουμε. Οπότε πρέπει να βρούμε τρόπο να την εμβολιάσουμε αλλιώς. Βρήκαμε τρόπο. Την εμβολιάζουμε από το στόμα, τρώγοντας ζωντανό το εμβόλιο. Ενώ το εμβόλιο που κάνουμε στα σκυλιά μας και στα γατιά μας είναι κατά κάποιο τρόπο κοιμισμένο, δρανοποιημένο το λέμε, και ενεργοποιείται όταν μπαίνει στον οργανισμό του ζώου, στην αλεπούδα δεν μπορούμε να το κάνουμε σε ενέσιμη μορφή, να το κάνουμε με ένεση, και στο δίνουμε από το στόμα. Για να έχει αποτελεσματικότητα όμως, γιατί από το στόμα είναι ζωντανό. Είναι σαν να έχουμε τον ιό της λύσης. Οι αλεπούδες εμβολιάζονται τρώγοντας αυτό τον καφέ κύβο. Ο καφέδας κύβος μοιάζει λίγο με τον κύβο κνόρ, άλλοι το λένε σαν μπισκότο. Είναι ένα τετράγωνο πράγμα, έχει χρώμα καφέ λαδί, έχει πάνω μια νεκροκεφαλή κόκκινη, λέει προσοχή, μην αγγίζετε, εμβόλιο πόλωμα. Γύρω-γύρω τυλιγμένο με ένα χαρτάκι. Άμα σπάσει, έχει μέσα το ζωντανό το εμβόλιο. Το εμβόλιο είναι σαν ένα μελάκι μέσα, σαν ένα κουτάκι με μέλι, σαν μια πλακετίτσα με μέλι. Οπότε, αν τυχόν το τρώνε οι αλεπούδες, και έτσι εμβολιάζονται, παίρνουν το εμβόλιο. Και είναι προστατευμένες απέναντι στη λύσα. Πέρα από αυτό το ντουβαράκι. Το πρώτο ντουβαράκι είπαμε, εμβολιάζουμε τις αλεπούδες. Το δεύτερο ντουβαράκι εμβολιάζουμε τα κατοικίδια μας ζώα. Το τρίτο ντουβαράκι, είμαστε προσεκτικοί. Για με άγρια ζώα, όταν δούμε ένα άγριο ζώο, αλλά δεν θα πάμε να πέσουμε. Εννοείται. Επίσης, να δούμε ένα άγνωστο κατοικίδιο ζώο. Εδώ μπορεί να κυκλοφορούν διάφορα δέσποτα, αλλά τα βλέπετε εδώ και χρόνια, είναι γνωστά. Αν δούμε ένα ξαφνικά όμως ένα άγνωστο σκυλί, το οποίο είναι επιθετικό χωρίς λόγο, γαυγίζει χωρίς λόγο, έχει σάλια, οπωσδήποτε θα πρέπει να ενημερώσουμε κάποιο μεγάλο. Το βασικό είναι να ενημερώσουμε κάποιο μεγάλο, είτε είναι δάσκαλος, είτε είναι ο γονιός μας, και αυτοί θα ενημερώσουν με τη σειρά τους την αστυνομία, το Δήμο, το δασαρχείο, τους κτηνιάτρους. Όλοι συνεργαζόμαστε στο θέμα της λύσας. Επίσης, ενημερωνόμαστε αν βρούμε κάποιο νεκρό ζώο, γιατί αυτό το νεκρό ζώο μπορεί να ήταν άγνωστο πολύ και να έχει ψοφήσει και θα πρέπει εμείς οι κτηνίατροι να το εξετάσουμε. Επίσης, ενημερώνουμε μας δαγκώσει μας γρατζουνίσει κάποιο ζώο. Έτσι. Μην γίνουμε μετά, μην πάμε βέβαια στο άλλο άκρο. Τώρα, όταν δούμε ένα δέσποτο σκυλάκι, το οποίο έχει μόλις γεννήσει και πάμε το τραβάμε τα κουτάλια, του τραβάμε την ουρά.
το κλωτσάμε. Είναι φυσιολογική συμπεριφορά, παιδιά, να μας δαγκώσει. Δεν έχει άλλο τρόπο άμυνας. Μιλάμε για ζώα που δεν έχουν κανένα λόγο και οπτίζονται χωρίς λογοκαιτία. Ένα σκυλάκι που μιλήσει σήμερα στην καθημερινότητά μα, και όχι μόνο στην περίπτωση τη Λίζας, παντού για όλες τις ασθένειες είναι να πλένουμε η προσωπική υγιεινή. Γι' αυτό φαντάζομαι θα σας έχουν μιλήσει οι δάσκαλοι σας. Αν τυχόν έχουμε σε επαφή με κάποιο σκυλί αδέσποτο ή μας έχει γρατζουνίσει ή μας έχει δαγκώσει κάποιο ζώο, πλένουμε τα χέρια μας με άφθονο νερό, και το λέω άφθονο νερό, τα αφήνουμε κάτω από το νερό, τα ξεχνάμε για 5-10 λεπτά και σαπούνι και αμέσως πηγαίνουμε στον γιατρό. Δεν το αφήνουμε. Ενημερώνουμε τους γονιούς μας, τους δασκάλους μας και επισκεπτόμαστε γιατρό. Το πρώτο που κάνουμε είναι απλώς να πλύνουμε τα χέρια μας. Αν τυχόν βρούμε κάποιο, όπως σας είπα, τα εμβόλια δολώματα και αυτοί που πετάνε τα αεροπλάνα άνθρωποι είναι, μπορεί να κάνουν λάθος. Εν τω μεταξύ, την προηγούμενη εβδομάδα που πετούσαν οι δαδυτά χάλια με την ομιλία. Μπορεί να θέλουν να πας στην Κασάνδρα και να έρθουν εδώ. Να πετάξουν στο πράγμα του σχολείου. Αν λοιπόν βρούμε ένα τέτοιο κύβο, δεν τον ακουμπάμε με κανέναν τρόπο. Ούτε με τα πόδια μας, ούτε με τα παπούτσια μας, ούτε με ένα ξύλο. Και με γάντια μεγάλος άνθρωπος, όχι στα παιδιά. Γιατί υπάρχει κίνδυνος να το σπάσουμε και να μολύνουμε το χώρο, να σπάσει το περίβλημά του και να βγει το εμβόλιο έξω. Το οποίο το εμβόλιο, σας είπα, είναι σαν να είναι ζωντανός ο ιός και μένει στο εξωτερικό περιβάλλον, μπορεί να μείνει για μια εβδομάδα ζωντανό. Υπάρχει κίνδυνος να μολυνθούμε. Άρα πρέπει να ενημερώσετε κάποιον μεγάλο για να μπορείτε να ρωτήσετε. Πέτε σιγά τώρα. Εσύ. Το pitbull που χωρίς να το πειράξουμε το ορμάει έχει λύσα. Όχι.